Γεια σας παιδιά, σήμερα θα βαθμολογήσουμε αθλήματα. Αυτό πρέπει να είναι ποδόσφαιρο. Το αγαπημένο μου μπάσκετ. Δεν μ' αρέσει καθόλου. Μ' αρέσει αυτό, το παίζα και στην κατασκήνωση. Γεια σας παιδιά, πάμε να βαθμολογήσουμε αθλήματα. Ποδόσφαιρο στο 1, είμαι και καλός. Στο μπάσκετ δεν είμαι καλός και δεν μ' αρέσει κιόλας. Αυτό το παίζα στην κατασκήνωση, μ' αρέσει πάρα πολύ. Αυτό πρέπει να είναι κάτι σαν τένις, αλλά δεν είναι τένις, όχι δεν μ' αρέσει. Τένις επίσης δεν μ' αρέσει. Α, δεν ήταν αυτό τένις, αυτό είναι τένις. Δεν μ' αρέσει. Βόλεϊ δεν είμαι και καλό. Εντάξει, το παίζουμε στο σχολείο. Στο 4. Τι είπα? 9. Εκεί. Αυτό είναι ping-pong. Στο 3. Και χόκι δεν έχω δοκιμάσει, αλλά στο 2 αναγκαστικά. Bye.